από μερικές μέρες αυτός εδώ ο άνθρωπος πέθανε και άφησε μια τεράστια κληρονομιά πίσω του. Ο εν λόγω άνθρωπος ονομάζεται Jacob Rothschild. Ναι, μπορεί να το λέω λάθος, αλλά συγγνώμη. Αυτός εδώ ο άνθρωπος ήταν ο πλουσιότερος άνθρωπος στον πλανήτη Γη. Αυτό σημαίνει ότι αν σου άφηνε 1% από την κληρονομιά του, θα είχες περίπου 500 εκατομμύρια. Ναι, από το 1% της κληρονομιάς του. Μπορείτε να φανταστείτε πόσα λεφτά έχει αυτός ο άνθρωπος? Όχι, δεν μπορείτε. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ για να σας εξηγήσω ότι αυτός εδώ ο άνθρωπος κυβερνάει ή μάλλον κυβερνούσε όλο τον κόσμο. Πολλοί από εσάς δεν έχετε ιδέα πως ο Jacob Rothschild κατέληξε να ήταν ο πλουσιότερος άνθρωπος στον κόσμο. Όλα αυτά ξεκινάνε περίπου 280 χρόνια πριν. Όταν ο πάπους του, ξέρω εγώ, αυτός εδώ ο κύριος, ο οποίος ονομάζεται Amsel Moses Bauer, ήταν Αυστρογερμανός, τότε αποφάσισε να ιδρύσει μια ιδιωτική τράπεζα η οποία δάνειζε λεφτά νόμιμα. Δηλαδή νόμιμος τοκογλύφος με επιτόκια. Και φτάνουμε στο